Θα ήθελα το τραγούδι, παρακαλώ, του θέματος που θα πέσει τώρα. Βάλε μου ένα τραγούδι. Τόσες επιτυχίες έχει κάνει ο Κώστας Χαριτοδιπλωμένος. Θοδωρή μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα και καλώς μας ήρθε. Δεν μου λες, εσύ τον είχες γνωρίσει τότε, γιατί είχε δώσει τη μουσική στο πρωινό καφέ. Ναι, το θυμάμαι. Το θυμάσαι? Ναι, ερχόταν πάρα πολύ συχνά ως καλεσμένος. Ναι, μα και εμένα. Και είχε και η επιτυχία πρώτη και μου όλα εκπομπή, πολύ. ο Χαριτοδιπλωμένος ήταν. Πού το θυμήθηκες τώρα, τυχαία το είπες? Ποιο? Ότι ερχόταν συχνά. Το θυμάμαι κι εγώ τότε. Ειδικά εκείνα τα χρόνια τον βγάζαμε συνέχεια. Και έκανε και του κόσμου τις επιτυχίες. Είχε επιτυχίες, βέβαια. Βέβαια για μένα η πιο μεγάλη του ήταν αυτή που άκουγα κι εγώ όταν δεν ήμουνα μέσα στην τηλεόραση. Το Lost in the Night. Αλλά δεν ήξερα το λέει εκείνος. Πού να το φανταστώ. Lost in the Night. Δικό του δεν ήταν. Τεράστια. Είχε κάνει φοβερή καριέρα τότε και στο εξωτερικό πολύ μεγάλες δόξες. Ελένη, θυμάται εκείνη τη φορά, την πρώτη φορά που ήσασταν μαζί στον Αντένα. Και μάλιστα λέει ότι του είχαν πει, ήταν μουσικός επιμελητής στον Αντένα και του είχαν πει θα είσαι με την Ελένη από την αρχή μέχρι το τέλος της εκπομπής. Λίμωνο. Μου μίλησε όμως, πήγα στο σπίτι του στη Βούλα και μου μίλησε και για τους έρωτες της ζωής του. Τι έκανε, πώς τους βίωσε, πώς βίωσε τις απορρίψεις. Θα τρελαθώ. Απλά έχει πιο κοντό μαλλί. Ναι, είχε λίγο μαλάκι 90s τότε. Ναι. Καπελάκι. Τρομερό. Λοιπόν, σου έλεγα ότι μου μίλησε για τους μεγάλους του έρωτες. Πώς τους είχε βιώσει, τι είχε κάνει, αν έχει φάει απορρίψεις, αν έχει πέσει τα πατώματα. Πώς το έβγαζε στα τραγούδια του, γιατί μεγάλα τραγούδια με πολύ καψούρα δεν είχε έτσι να πεθαίνει. Αλλά τραγουδάει, αφιερώνει και κάνει πολύ ωραίες αποκαλύψεις και για τα παιδιά του και για τις πολύ ωραίες του στιγμές στην καριέρα του, αλλά και για την προσωπική του ζωή. Και όπως μου είπε, τώρα ζω το δεύτερο ημίχρονο και είναι το καλύτερο. Έτσι σε θέλω, σκισμένο τζιν, με μπότες και καπέλο. Κώστα μου! Ωραία, καλώς την. Τι γίνεται, καλή χρονιά. Καλώς την. Πώς είσαι? Έτσι σε θέλω, σκισμένο τζιν, με μπότες και καπέλο. Είναι ανοιχτό αυτό το σπίτι για όλους. Εδώ στη Βούλα πόσο καιρό μένεις? Αρκετά χρόνια. Εδώ καμιά 10 χρόνια. Ψηλές κόντες, ξαφιές με λαχρίνες, αδυνατές χοντρές, όλες καλές. Σε έχουν ζηλέψει οι γυναίκες? Κοίταξε να δεις, δεν νομίζω ότι δίνω το δικαίωμα να με ζηλέψει μια γυναίκα, ιδίως μια γυναίκα που είναι σύντροφός μου. Ποτέ δεν έχεις δώσει δικαίωμα εσύ? Δικαίωμα όχι, όσο είμαι σε μια κατάσταση δεν κοιτάω κάποια άλλη. Χιλόπιτες έχεις φάει στη ζωή σου? Όλοι τρώμε χιλόπιτες. Δεν είναι τι μου έλειπε, είναι τι ήμουνα, τι είμαι, έτσι. Όταν δεν έχεις χρόνο. Μπορεί μια γυναίκα να μην την καλύπτει αυτό. Να θέλει ένα σύντροφο πιο γατούλι, πιο στο σπίτι, πιο γουτσουγούτσου, πιο... Δεν διοχέτευε στο συναίσθημά σου να πονέσεις, να κλάψεις ή δεν πόνεσες και δεν έκλαψες για γυναίκες? Δεν το γράφω έτσι, θα πέσω από τον πέμπτο, θα κόψω τις φλέβες μου. Λέω, άγγελε μου, τύρανε μου, σ' αγαπάω, ξέρεις. Άγγελε μου, τύρανε μου, σ' αγαπάω. Η καψούρα μπορεί να είναι και αμοιβαία. Αυτό είναι το πιο ωραίο πράγμα. Το έχει ζήσει? Καίγομαι στην αγκαλιά σου, καίγομαι. Με τα φιλιά σου καίγομαι. Το έχει ζήσει, άσε τραγούδια. 1000 κομμάτια γίνεται η ζωή μου και το κορμί μου και το έχω ζήσει και το έχω ευχαριστηθεί. Άγγελε μου, τύρανε μου, σε κοιτάω και στα μάτια σου διαβάζω τη ζωή. Εσύ έκανες οικογένεια γιατί έβλεπες τον καιρό να περνάει? Ενσυνείδητα, και το έκανα μάλιστα όταν ήμουνα και στο απόγειο της καριέρας μου. Λέω τώρα πρέπει να κάνω παιδιά. Γιατί αν δεν κάνω τώρα, αν συνεχίσω, θα είναι δύσκολο και ποιος ξέρει τι θα γίνει. Οπότε πρέπει να το κάνω και αυτό τώρα. Και τι ηλικία ήσουν τότε? 31, 32. Μία σχέση, ένας γάμος, γιατί έχω παντρευτεί κιόλας, γίνεται για να γίνει μια οικογένεια, να γίνουν παιδιά και να είναι και οι δύο γονείς πάνω από τα παιδιά. Τώρα, αν οι δύο γονείς όμως ο ένας με τον άλλο δεν τα βρίσκουν, δεν είναι υποχρεωτικό ότι θα χαλάσει η οικογένεια. Η οικογένεια θα υπάρχει πάντα. Καλοκαιράκι, βράδινο μπανάκι, σαν το ψαράκι μπαίνει στο νερό. Πού να πεις ότι έχεις παιδί 30 χρόνων και να σε πιστέψουν? Άμα τα κάνεις μικρός, είδες γιατί τα κάνουν γρήγορα όλα. Για να μην και για σένα τίποτα μετά. Ένα δεύτερο ημίχρονο, ας πούμε. Μην πας στην παράταση, ρε αδερφέ μου. Έκανες καλό ημίχρονο δεύτερο. Και ακόμα το δεύτερο ημίχρονο παίζουμε. Καμιά φορά που βγαίνω με την κόρη μου,
Μου λένε φίλοι μου, το κομμενάκι πού το οικονόμησες? Λέω, παιδιά, η κόρη μου είναι, ηρεμήστε. Όποτε ήμουν σε μια σχέση το έλεγα, όποτε ήμουν παντρεμένος το έλεγα, όποτε δεν είχα σχέση έλεγα, κορίτσια, κάνα κορίτσι καλό για σχέση. Όπα! Προξενιό θα μου κάνεις τώρα. Είσαι ελεύθερος? Ελεύθερος, πολιορκημένος. Με την Ελένη. Με την Ελένη γνωριζόμασταν πριν η Ελένη καν βγει στην τηλεόραση. Ένα καταπληκτικό κορίτσι. Θυμάμαι και τη μαμά της μάλιστα. Μια καταπληκτική κυρία. Και κάποτε όταν της δόθηκε ευκαιρία ήρθε στον Αντένα. Εγώ ήμουν τότε μουσικός επιμελητής του Αντένα κλπ. Και στην πρώτη εκπομπή απέτησε ο Αντένα τότε να είμαι μαζί της. Την πρώτη εκπομπή που έκανε, Ελενάκη μου, να είσαι πάντα καλά. Εγώ επιφυλάσσομαι και σας περιμένω όλους. Ελένη, εκεί η παρέα, να έρθετε στο 4711 να σας ταξιδέψω μαζί με τους Ονειράμα, τον Γιώργο τον Τζαλίκη, την Κόρτεϊ Πάρκερ. Άγγελε μου, τύρανέ μου, σ' αγαπάω κάθε μέρα, κάθε ώρα πιο πολύ. Άγγελε μου, τύρανέ μου, σε κοιτάω και στα μάτια σου διαβάζω τη ζωή. Ωραία μας τα είπε και πολύ χάρηκα που τον είδα και τον άκουσα και σε πολύ ευχάριστη διάθεση από ό,τι βλέπω. Είναι πάρα πολύ καλά, πολύ χαρούμενος και έχει πολύ χρόνο για τον ίδιο. Μου έλεγε ότι περνάει τα παιδιά του πάρα πολλές ώρες και πάει ο γιος το προηγούμενο βράδυ και παίζαν PlayStation μέχρι το πρωί. Έχουν πάρα πολύ καλή σχέση και φταίει το γεγονός τον έκανε σε σχετικά μικρή ηλικία και μου άρεσε που είπε ότι όταν ήμουν στα πολύ καλά της καριέρας μου σκέφτηκα να κάνω οικογένεια, γιατί αν δεν κάνω τώρα θα με πάρει μπάλα, θα με πάρει δόξα και μπορεί και να μην κάνω ποτέ. Και να τα τώρα. Έχει δίκιο σε αυτό, γιατί είτε πάει πιο ψηλά, θα τον πάρει όπως λες η δόξα μπάλα και δεν θα το κάνει ποτέ. Ναι. Και αν πέσει, μετά θα προσπαθεί να ξανάρθει εκεί που είναι και πάλι δεν θα θέλει να κάνει οικογένεια. Οπότε είναι τέλειο το ότι διάλεξε εκείνη τη χρονική στιγμή και κοίτα τι του έβηνε. Και είναι και ανοιχτό βιβλίο. Ό,τι είναι, το λέει. Δεν τον άκουσα όμως. Σου μίλησε για έρωτες? Ελένη μου λέει ότι έχει πονέσει πολύ, έχει πέσει στα πατώματα για τους έρωτες. Τώρα ζει το δεύτερο ημίχρονο των ερώτων του, περνάει πολύ ωραία και είναι ανοιχτό βιβλίο. Δεν κρύβεται, λέει όταν είμαι σε σχέση το λέω, όταν δεν είμαι σε σχέση το λέω. Τώρα που είμαι ελεύθερος πολιορκημένος, βρείτε μου μία σύντροφο, εδώ είμαι. Και τι σημαίνει ελεύθερος πολιορκημένος? Σημαίνει ότι είναι ελεύθερος και είναι έτοιμος να πολιορκήσει, να τον πολιορκήσουν. Κάτσε μωρέ να τον προστατεύσουν τον άνθρωπο. Όχι, σημαίνει πολιορκημένος, αλλά πάντα ήταν. Λίγο πάνω να κουνηθώ. Πάντα ήταν ένας πολύ ευχάριστος, ομιλητικός, ευγενέστατος άνθρωπος. Τον θυμάμαι δηλαδή από πολύ παλιά και δεν έχει και σε αυτό αλλάξει καθόλου. Δεν έχει βαρύνει, σκληρίνει. Έχει πάντα μια ελαφράδα ωραία ο Κώστας. Λοιπόν, δυνάμωσε το τραγούδι του να περάσουμε σε διαφημίσεις, παρακαλώ. Των νοτίων προαστίων επίσης. Είναι της παραλίας, της θάλασσας, πάντα. Του καλοκαιριού.